Πολλές φορές θα έχετε ακούσει να λένε κάποιοι τι ωραία που ήταν παλιά η ζωή στα χωριά, ανέμελα, ήρεμα, όμορφα. Έχετε σκεφτεί όμως ότι κάθε τι που θα κάνατε θα γινόταν αφορμή για σχολιασμό, κοινό κοτσομπολιό? Έχετε σκεφτεί πως αν σας έπιαναν στο στόμα της οι γειτόνισσες, μπορεί να γινόσασταν το επίκεντρο της προσοχής για μέρες ή και μήνες? Και αν τυχόν ήταν μεγάλο το σκάνδαλο, να γινόσασταν τραγούδι και το σκάνδαλο να μην ξεχαστεί ποτέ? Έχουμε μιλήσει ήδη στο παρελθόν για τα καμώματα του Γιάννη του Δήμαρχου, τα οποία έγιναν γνωστά μέχρι και στις πανκ συναυλίες, μέχρι και στη Ιαπωνία. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα άλλο πρόσωπο το οποίο σόκαρε με ερωτικά σκάνδαλα την τοπική κοινωνία. Θα μιλήσουμε για τη Μαρία την Πενταγιώτισσα, που όπως μαθαίνουμε από το τραγούδι, στην ποδιά της σφάζονται τα παλικάρια. Φέρεται να γεννήθηκε το 1821. Το όνομα Πενταγιώτισσα το όφιλε στον τόπο καταγωγής της, από το χωριό Πενταγή. Από τα νεανικά της χρόνια διασώθηκαν μόνο διάφορες παραδόσεις και θρύλοι. Ο πατέρας της λέγεται πως ήταν δάσκαλος, εξού και ο χαρακτηρισμός της ως δασκαλοπούλα. Υπήρξε ιδιαίτερα όμορφη και δυναμική γυναίκα για τα δεδομένα της εποχής. Αυτό όμως που εξόργησε τη συντηρητική κοινωνία του χωριού της ήταν τα ερωτικά σκάνδαλα που έφτασαν σε τέτοιο βαθμό οι πολυάριθμοι εραστές της, λόγω ζήλιας, να συγκρούονται μεταξύ τους, εξού και το δημοτικό άσμα της εποχής. Τελικά, από τις συνεχείς παράνομες σχέσεις της, ακολούθησε και ένα δράμα. Όταν αποκαλύφθηκε ο μυστικός έρωτάς της με ένα νέο του χωριού, τον Δημήτρη Τουρκάκη, η Μαρία ήρθε σε σύγκρουση με τον αδερφό της, που της άσκησε μεγάλη πίεση να σταματήσει τις σχέσεις αυτές που ξεσήκωσαν την περιοχή. Το αποτέλεσμα ήταν να δολοφονηθεί ο αδερφός της από τον Δημήτρη Τουρκάκη και η ίδια θεωρήθηκε ηθική αυτουργός. Απόσπασμα της χωροφυλακής τη συνέλαβε στα βουνά της περιοχής, που είχε καταφύγει και την οδήγησαν στο δικαστήριο στο Μεσολόγγι. Εκεί δικάστηκε μαζί με τον δράστη. Τελικά όμως αθωώθηκε από καθαρή μεροληψία των ενόρκων. Λέγεται πως όταν κάποιος κατηγόρησε έναν από τους ενόρκους για την αθώωση της Μαρίας, εκείνος απάντησε «Δίκαιο έχεις, μα τι να κάνουμε που μας εδαιμόνισε με εκείνα τα μάτια της». Τέλος, μετά τη θανατική καταδίκη του μοναδικού προστάτη της και του χαμού του αδελφού της, παντρεύτηκε τον χήρο Κωνσταντίνο Αρμάο στο διπλανό χωριό Παλαιοκάτουνο. Του ανέθρεψε και μόρφωσε τα 4 παιδιά που είχε από προηγούμενο γάμο και πέθανε το 1885 ή το 1886. Τα γεγονότα αυτά σόκαραν την τοπική κοινωνία, με αποτέλεσμα να γραφτεί το γνωστό τραγούδι «Στα σάλωνα σφάζουν αρνιά». Επίσης γράφτηκε εκτενές άρθρο για τη ζωή της από την εφημερίδα Εστία, ενώ το 1828 γυρίστηκε η πρώτη ελληνική ταινία υπερπαραγωγή για την εποχή εκείνη με τίτλο «Μαρία Πενταγιώτισσα». Το 1957 υπήρξε και άλλη μια ταινία με τίτλο «Μαρία Πενταγιώτισσα» με πρωταγωνίστρια την Αλίκη Βουγιουκλάκη και τον Ανδρέα Μπάρκουλη. Υπήρξε άλλη μια ταινία «Η κόρη της Μαρίας Πενταγιώτισσας» το 1967. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και κάντε εγγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Απολαύστε το τραγούδι Μαρία Πενταγιώτισσα από τον φίλο της ιστοσελίδας μας, τον Παναγιώτη Λάλεζα. Άλλο να σπάσουν αρνιά, Μαρία, μωρέ Πενταγιώτισσα, μωρέ Πενταγιώτισσα.